Confetti TV. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Confetti TV. Σήμερα θα παίξουμε με φρούτα και λαχανικά, θα τα χωρίσουμε σε ομάδες χρωμάτων και θα τα μετρήσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε στο καλάθι μας. Το πρώτο είναι ένα πορτοκάλι. Το πορτοκάλι είναι φρούτο και είναι πορτοκαλί. Ας το βάλουμε εδώ. Το επόμενο είναι το καρπούζι. Το καρπούζι είναι φρούτο και είναι πράσινο. Ας το βάλουμε εδώ. Το επόμενο είναι μια κίτρινη πιπεριά. Η πιπεριά είναι λαχανικό. Την βάζουμε εδώ. Να, και ένα κόκκινο σταφύλι. Το σταφύλι είναι φρούτο και θα μπει εδώ. Το επόμενο είναι ένα καλαμπόκι. Το καλαμπόκι είναι λαχανικό. Είναι κίτρινο, άρα θα μπει εδώ. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Μία κόκκινη πιπεριά. Η πιπεριά είπαμε ότι είναι λαχανικό. Θα μπει εδώ, στην κόκκινη ομάδα. Τώρα παίρνουμε ένα πράσινο σταφύλι. Είναι φρούτο και μπαίνει στην πράσινη ομάδα. Το επόμενο είναι ένα καρότο. Το καρότο είναι πορτοκαλί και θα πάει στην πορτοκαλί ομάδα. Πάμε στο επόμενο που είναι ένα αχλάδι. Το αχλάδι είναι φρούτο και είναι πράσινο, οπότε θα μπει και αυτό εδώ. Φτάσαμε και στο τελευταίο. Μπανάνες. Οι μπανάνες είναι φρούτα και είναι κίτρινες. Θα μπουν στην κίτρινη ομάδα. Για να δούμε πόσο έχει κάθε ομάδα. 1, 2, 3 στην πράσινη ομάδα. 1, 2 στην πορτοκαλί ομάδα. Η κίτρινη ομάδα έχει 1, 2, 3. Η κόκκινη ομάδα έχει 1, 2. Για να μετρήσουμε τώρα πόσα είναι όλα τα φρούτα και τα λαχανικά μας. Ας ξεκινήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 είναι όλα μαζί. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι. Γεια σας!